Εργαζόμενοι του Δήμου αποφάσισαν σήμερα να δράσουν πιο δυναμικά, αντιδρώντας στο σχέδιο Μανιτάκη για τις απολύσεις. Συγκεκριμένα, σήμερα το μεσημέρι έκαναν έφοδο στο Δημαρχείο, το κατέλαβαν και οι συνάδελφοί τους βγήκαν έξω από τις υπηρεσίες. Δεν βγάλαμε τους συνάδελφους έξω, απλώς οι συνάδελφοι συμπαραστέκονται, οι μόνιμοι συνάδελφοι στους συνάδελφους τους απολυμμένους, με κατάληψη του Δημαρχείου. Σήμερα δουλεύαμε κανονικά και ήρθαν και μας ενημέρωσαν και κατέβηκαν από τα γραφεία οι συνάδελφοι για να μην εργαστούν, να τελειώνουν, να πάμε σε κατάληψη στους χώρους δουλειάς. Η κυβέρνηση λοιπόν προχωρά στην εφαρμογή του σχεδίου της. Διέγραψε τους εργαζόμενους από τη λίστα της ενιαίας αρχής πληρωμών. Προσπαθεί να δημιουργήσει και μια κατάσταση ανθρωποφαγίας μεταξύ μας. Συνδικαλιστές ανέφεραν πως άμεσα 60 δημοτικοί υπάλληλοι τίθενται σε διαθεσιμότητα, ενώ ακόμη 400 δημοτικοί υπάλληλοι θα αντιμετωπίσουν το ίδιο πρόβλημα τους προσεχείς μήνες. Σήμερα ο κύριος Δήμαρχος της Πάτρας πηγαίνει σε σύσκεψη επάνω στην ΚΕΔΕ, αλλά με ένα λάβαρο στα χέρια του, πρόσθετο ότι κατάφερε να αγωνίζεται αυτός μόνος του, αλλά με το Δήμα ανοιχτό. Και οι εργαζόμενοι να παίρνουν τα μπιλιέτα στα χέρια τους. Ανακοινώθηκαν οι απολύσεις με ένα χουντικό τρόπο. Ούτε δίνουν το περιθώριο στους εργαζόμενους και τους νόμους αυτούς, τους νόμους του συντάγματος, αυτούς της αστικής δημοκρατίας δεν σέβονται αυτοί οι κύριοι. Οι υπηρεσίες του Δήμου δεν λειτουργήσαν μετά τις 12 το μεσημέρι, ενώ για αύριο και μεθαύριο έχει προκηρυχθεί νέα 48-ωρη απεργία. Επίσης, δεν θα γίνει αποκομιδή των σκουπιδιών ούτε το Σαββατοκύριακο. Αυτό σημαίνει ότι η πόλη θα κατακλείζεται για τουλάχιστον μία εβδομάδα ακόμη με σκουπίδια. Η απάντηση των εργαζομένων είναι οξυνμένος αγώνας, πρέπει να είναι, με οξυνμένες μορφές πάλης, για να αναγκάσουμε την κυβέρνηση να πάρει πίσω αυτά τα μέτρα, το απεχθές μέτρο των απολύσεων. Να υπενθυμίσουμε ότι η ΠΟΕΟΤΑ είχε εξεγγείλει νέα 48-ωρη απεργία για τη Δευτέρα και την Τρίτη, ενώ την Τετάρτη οι δημοτικοί υπάλληλοι θα συμμετέχουν στην απεργία της ΑΔΔ.